Κάποιοι πιστεύουν πως όλα είναι γραμμένα, άλλοι πως τίποτα δεν είναι. Μακάρι να ήξερες πόσες φορές έχεις αναρωτηθεί σιωπηλά το ίδιο πράγμα. Εκεί, σε μια στιγμή που ένιωσες ότι κάτι έπρεπε να συμβεί ή πως κάτι άλλο δεν γινόταν να μην γίνει. Ήταν τύχη, ήταν σύμπτωση ή μήπως πεπρωμένο. Κι όμως το ίδιο ερώτημα κρύβεται πίσω από τις πιο μικρές καθημερινές πράξεις μας. Από το τι θα φας το πρωί μέχρι το ποιον θα αγαπήσεις και ποιον θα χάσεις. Είσαι εσύ που επιλέγεις ή είναι η ζωή που σε κατευθύνει μέσα από ένα αόρατο σενάριο? Γεια σου, είμαι ο κοσμικός αφηγητής και σήμερα θα μιλήσουμε για το αν η ζωή μας είναι προκαθορισμένη ή εξαρτάται τελείως από τις επιλογές μας. Μείνε μέχρι το τέλος, γιατί αυτό το ταξίδι ίσως αλλάξει τον τρόπο που βλέπεις το παρελθόν σου και, που ξέρεις, ίσως σε βοηθήσει να ξαναγράψεις το μέλλον σου. Φαντάσου ένα απέραντο ρολόι, ένα σύμπαν μηχανισμό που ξεκίνησε να λειτουργεί τη στιγμή της μεγάλης έκρηξης. Κάθε αστέρι, κάθε άτομο, κάθε σκέψη σου, όλα γρανάζια μιας αλυσίδας αιτιών που δεν σταματά ποτέ. Αυτή ήταν η κοσμοθεωρία του Νεύτωνα. Ένα σύμπαν απόλυτα προβλέψιμο όπου τίποτα δεν συμβαίνει τυχαία. Αν μπορούσες, έλεγε, να γνωρίζεις τη θέση και την ταχύτητα κάθε σωματιδίου, θα μπορούσες να προβλέψεις το μέλλον ολόκληρου του κόσμου, από τη γέννηση ενός άστρου μέχρι την πιο μικρή σου απόφαση. Αιώνες αργότερα, ο Αϊνστάιν πίστεψε το ίδιο. Για εκείνον η μοίρα δεν ήταν ποίηση, ήταν φυσική. Η πορεία κάθε ανθρώπου είχε χαραχθεί την πρώτη στιγμή του χρόνου. Ακόμα και το έγκλημα, η τρυφερότητα, η προδοσία, όλα προγραμματισμένα, σαν καρέ μιας ταινίας που απλώς προβάλλεται μπροστά στα μάτια μας. Αν είναι έτσι, τότε τι σημαίνει ευθύνη? Αν ένας δολοφόνος ήταν προορισμένος να σκοτώσει, είναι πραγματικά ένοχος. Αν εσύ ήσουν προορισμένος να αγαπήσεις, να αποτύχεις, να χαθείς, πόση από αυτή τη ζωή σου ανήκει στα αλήθεια? Η ιδέα μοιάζει ψυχρή, μα έχει κάτι τρομακτικά λογικό. Όλα μοιάζουν να συνδέονται. Η κάθε σκέψη σου είναι αποτέλεσμα μίας προηγούμενης και αυτή αποτέλεσμα μίας άλλης και μίας άλλης πριν από αυτή. Μία ατελείωτη αλυσίδα αιτίων που ξεκινά από το ίδιο το Big Bang. Αν είναι έτσι, τότε δεν επιλέγεις να παρακολουθείς αυτό το βίντεο. Ήταν αναπόφευκτο. Είσαι απλώς θεατής στο ίδιο σου το έργο. Η ιστορία σου παίζεται μπροστά σου και εσύ απλώς παρακολουθείς. Κι όμως κάτι μέσα σου αντιδρά. Γιατί αν όλα είναι προδιαγεγραμμένα, πώς εξηγείται εκείνη η στιγμή που ξέρεις πως μπορείς να αλλάξεις? Εκείνη η στιγμή που ενώ όλα σε σπρώχνουν προς μια κατεύθυνση λες «Όχι, αυτή τη φορά θα πράξω αλλιώς». Ίσως λοιπόν το ρολόι του σύμπαντος να έχει μια μικρή απρόβλεπτη ρογμή. Μια χαραμάδα μέσα από την οποία η συνείδηση ψιθυρίζει. Μπορεί όλα να έχουν ξεκινήσει πριν από μένα, αλλά αυτό το βήμα το επιλέγω εγώ. Και εκεί αρχίζει η αμφιβολία. Μήπως το σύμπαν δεν είναι ένα τέλειο ρολόι, αλλά μια ζωντανή, απρόβλεπτη ορχήστρα? Μήπως ο χρόνος δεν κυλά ευθύγραμμα, αλλά μας προσκαλεί να παίξουμε μέσα του? Και τότε αρχίζει η επόμενη πράξη. Για αιώνες, οι άνθρωποι πίστευαν ότι ο κόσμος λειτουργεί σαν ένας τέλειος μηχανισμός. Ότι κάθε κίνηση, κάθε γεγονός, κάθε ανάσα είναι αποτέλεσμα κάποιου νόμου που δεν αφήνει κανένα περιθώριο λάθους. Μέχρι που ένα απόγευμα του 1927, ένας νεαρός φυσικός με το όνομα Werner Heisenberg έκανε μια δήλωση που άλλαξε για πάντα τον τρόπο που βλέπαμε το σύμπαν. Δεν μπορούμε να γνωρίζουμε ταυτόχρονα τη θέση και την ταχύτητα ενός ηλεκτρονίου. Αυτή η φράση ταρακούνησε τα θεμέλια της βεβαιότητας. Αν δεν μπορούμε όντως να γνωρίζουμε πού ακριβώς βρίσκεται κάτι, αν η ίδια η ύλη αρνείται να αποκαλύψει με ακρίβεια τον εαυτό της, τότε μήπως και η ζωή δεν είναι πλήρως προβλέψιμη? Και έτσι γεννήθηκε η κβαντική αβεβαιότητα. Το σύμπαν δεν είναι ένα ρολόι που λειτουργεί χωρίς εκπλήξεις.
Είναι ένας ζωντανός πίνακας πιθανοτήτων, όπου το αποτέλεσμα δεν είναι ποτέ απόλυτα βέβαιο. Τι σημαίνει αυτό για εμάς? Σημαίνει πως υπάρχει χώρος, έστω και μικρός, για ελευθερία. Ένα ρήγμα μέσα στο προκαθορισμένο, μία μικρή χαραμάδα προσδιοριστίας από την οποία περνάει η βούληση. Κανείς δεν μπορεί να προβλέψει με ακρίβεια το μέλλον σου, γιατί το μέλλον δεν είναι ακόμη φτιαγμένο. Η κάθε σου σκέψη, η κάθε σου επιλογή αλλάζει τη δομή της πραγματικότητας γύρω σου, όπως η παρατήρηση αλλάζει το ηλεκτρόνιο. Είσαι λοιπόν παρατηρητής ή δημιουργός, θύμα της τύχης ή ο παίκτης που κρατάει τα ζάρια. Ίσως και τα δύο. Και εκεί μέσα στην αβεβαιότητα γεννιέται κάτι νέο, η πιθανότητα. Το πεδίο όπου όλα μπορούν να αλλάξουν αν έχεις τη συνείδηση να τολμήσεις να ρίξεις τα ζάρια. Κι έτσι το σύμπαν πάβει να είναι μία φυλακή από κανόνες. Γίνεται ένας ζωντανός καμβάς. Και ο καθένας μας ένας ζωγράφος που μαθαίνει να αναπνέει μέσα στις αποχρώσεις της αβεβαιότητας. Γιατί εκεί, στο χάος, ίσως κρύβεται το πιο παράδοξο δώρο της ύπαρξης, η ελευθερία να αλλάξεις την ίδια σου τη μοίρα. Και αυτό αλλάζει τα πάντα για το τι σημαίνει πεπρωμένο. Αν προσπαθήσεις να δεις τον άνθρωπο μέσα από το μικροσκόπιο της φυσικής, θα δεις απλώς σωματίδια, άτομα, ηλεκτρόνια, κουάρκ. Τίποτα που να μοιάζει με σκέψη, συναίσθημα ή επιλογή. Κι όμως, κάπως από αυτή την απλότητα γεννιέται το πιο παράξενο φαινόμενο του σύμπαντος. Η συνείδηση. Πώς γίνεται κάτι τόσο άψυχο, τόσο μηχανικό, να δημιουργεί κάτι τόσο βαθιά ζωντανό? Η απάντηση βρίσκεται σε ένα φαινόμενο που οι επιστήμονες ονομάζουν ανάδυση. Όταν πολλά μικρά πράγματα ενώνονται, δημιουργούν κάτι εντελώς νέο, κάτι που δεν υπάρχει πριν την ένωσή τους. Ένα μόριο νερού δεν είναι υγρό, αλλά εκατομμύρια μόρια μαζί γεννούν το υγρό στοιχείο. Κανένα κύτταρο δεν νιώθει αγάπη, αλλά δισεκατομμύρια κύτταρα μαζί ο άνθρωπος μπορεί να αγαπήσει, να ονειρευτεί, να επιλέξει. Η συνείδηση λοιπόν είναι το υγρό της ύλης, ένα φαινόμενο που δεν εξηγείται αν κοιτάς μόνο τα μόρια, αλλά μόνο αν κοιτάξεις το σύνολο. Και εδώ ο άνθρωπος πάβει να είναι ένα απλό σύνολο φυσικών νόμων. Γίνεται κάτι περισσότερο, μια ύλη που ξέρει ότι υπάρχει, ένα κομμάτι σύμπαντος που αναγνωρίζει τον εαυτό του. Κανένα νευρικό κύτταρο δεν έχει ελεύθερη βούληση, αλλά εσύ ως ολότητα την έχεις. Γιατί στο επίπεδο της συνείδησης οι νόμοι αλλάζουν. Δεν ισχύουν πια οι κανόνες των ατόμων. Ισχύουν οι κανόνες του νοήματος. Η ελεύθερη βούληση λοιπόν δεν ζει στα σωματίδια. Ζει στο ανώτερο επίπεδο της ύπαρξης. Εκεί όπου γεννιέται η εμπειρία του «εγώ είμαι». Εκεί αρχίζει η δημιουργία. Εκεί όπου η φυσική συναντά την ψυχή. Εκεί όπου δεν είσαι πια παρατηρητής αλλά συμμετέχον. Γιατί μέσα από τη συνείδησή σου το σύμπαν αποκτά έναν νέο τρόπο να εκφράζεται. Μέσα από σένα το χάος αποκτά σκοπό. Μέσα από σένα το άψυχο αποκτά προθέσεις. Και έτσι το πεπρωμένο δεν είναι κάτι που σε περιμένει. Είναι κάτι που αναδύεται από τις επιλογές σου. Όπως το νερό που παίρνει σχήμα από το δοχείο που το κρατά, έτσι και η ζωή παίρνει μορφή από το δοχείο της συνείδησής σου. Και όσο πιο πλατή είναι το δοχείο, όσο πιο διευρυμένη η επίγνωση, τόσο περισσότερο χωράς μέσα σου τη δυνατότητα του θαύματος. Γιατί το θαύμα δεν είναι να αλλάξεις τη μοίρα σου, είναι να συνειδητοποιήσεις πως είσαι εσύ που τη γεννάς. Υπάρχουν πράγματα που δεν διαλέγουμε. Τους γονείς μας, το σώμα μας, την εποχή στην οποία γεννηθήκαμε. Κανείς δεν ρώτησε τον άνθρωπο σε ποια χώρα θα έρθει, ποια γλώσσα θα μιλήσει, ποιον πόνο θα κουβαλήσει. Αυτά είναι τα δεδομένα της ύπαρξης, οι συντεταγμένες μέσα στις οποίες ξεκινάει η ζωή μας. Αυτό είναι το πεπρωμένο με τη στενή του έννοια. Οι περιστάσεις που έρχονται σε εμάς χωρίς να τις έχουμε επιλέξει. Μα από εκεί και πέρα αρχίζει η ιστορία. Γιατί το πώς θα σταθείς απέναντι σε αυτές τις περιστάσεις
το πώς θα αντιδράσεις, το πώς θα ερμηνεύσεις ό,τι σου συμβαίνει, είναι δική σου επιλογή. Αν κάποιος σε προσβάλλει, δεν ήταν επιλογή σου. Αν όμως διαλέξεις να απαντήσεις με θυμό ή σιωπή, αν επιλέξεις να μάθεις ή να μισήσεις, εκεί αρχίζει η δημιουργία της δικής σου μοίρας. Η αντίδρασή σου είναι η γλώσσα με την οποία μιλάς στο πεπρωμένο. Και το πεπρωμένο απαντά. Δεν έχει σημασία αν απέτυχες να μπεις σε ένα μεγάλο πανεπιστήμιο, αν δεν πήρες τη δουλειά που ήθελες, αν ο δρόμος σου έμοιαζε δευτερεύον. Το σημαντικό είναι τι κάνεις μέσα σε αυτόν τον δρόμο, γιατί εκεί, στη μέση της απογοήτευσης, γεννιέται η πιο σπάνια δύναμη, η στάση. Η στάση δεν είναι πεπρωμένο, το είναι θέση. Είναι η επιλογή να σταθείς όρθιος μέσα σε ό,τι δεν διάλεξες. Η ζωή, στο βάθος, είναι ένας διάλογος ανάμεσα στο αναπόφευκτο και στο εκούσιο. Η φύση σου δίνει ένα σύνολο παραμέτρων και εσύ μαθαίνεις να τις χορεύεις. Μπορείς να θυμώσεις με τη βροχή ή να μάθεις να χορεύεις μέσα της. Η βροχή είναι δεδομένη. Τον χορό τον επιλέγεις εσύ. Και αυτό κάνει όλη τη διαφορά. Γιατί κάθε επιλογή, κάθε στάση, κάθε απόφαση, όσο μικρή κι αν μοιάζει, σπέρνει ένα καινούριο μέλλον. Ένα μέλλον που δεν υπήρχε πριν αποφασίσεις να σταθείς όπως στάθηκες. Έτσι, η μοίρα πάβει να είναι ένα σκηνικό που σε περιορίζει και γίνεται ένα θέατρο που σου προσφέρει ρόλους. Και κάθε φορά που αντιδράς με επίγνωση, γράφεις καινούριο διάλογο μέσα στην ίδια ιστορία. Όπως είπε κάποτε κάποιος σοφός, οι περιστάσεις μπορεί να είναι γραμμένες, αλλά η στάση σου απέναντί τους γράφει τη δική σου ιστορία. Γιατί το πεπρωμένο δεν είναι τι σου συμβαίνει, αλλά ποιος γίνεσαι μέσα σε αυτό. Κι έτσι, χωρίς να το καταλάβεις, κάθε αντίδραση, κάθε επιλογή, κάθε ήρεμο ναι και κάθε συνειδητό όχι, γίνεται μελάνι πάνω στη σελίδα του δικού σου πεπρωμένου. Και τότε συνειδητοποιείς πως δεν είσαι απλώς ένα όνομα μέσα στην ιστορία, είσαι ο συγγραφέας της. Η ελευθερία είναι μια όμορφη λέξη, αλλά χωρίς ευθύνη γίνεται απλώς μια αυταπάτη. Όταν λες όλα είναι γραμμένα, απαλλάσσεσαι από την ευθύνη των επιλογών σου. Και όταν λες όλα εξαρτώνται από μένα, κουβαλάς ένα βάρος που κανένας άνθρωπος δεν μπορεί να αντέξει. Η αλήθεια, όπως συνήθως, βρίσκεται κάπου ανάμεσα. Η ζωή είναι μια συμφωνία ανάμεσα στο προδιαγεγραμμένο και στο ελεύθερο. Υπάρχουν νόμοι που δεν αλλάζουν, η βαρύτητα, ο χρόνος, η φθορά. Και μέσα σε αυτούς τους νόμους υπάρχει κάτι παράδοξο, μια μικρή φωτεινή εστία συνείδησης που μπορεί να επιλέξει πώς θα σταθεί απέναντί τους. Η μοίρα είναι το σκηνικό. Η ελευθερία είναι το πώς θα κινηθείς επάνω στη σκηνή. Κάποιοι, φοβούμενοι την αβεβαιότητα, αφήνονται τελείως στο ρεύμα των πραγμάτων. Λένε έτσι ήταν να γίνει. Άλλοι, γεμάτοι υπερηφάνεια, προσπαθούν να ελέγξουν κάθε λεπτομέρεια και τελικά κουράζονται γιατί η ζωή δεν υπακούει σε κανένα απόλυτο σχέδιο. Η σοφία βρίσκεται στη συνεργασία με τη ζωή, όχι στην υποταγή ή στην κυριαρχία της. Να μπορείς να πράττεις με συνέπεια, αλλά να παραμένεις ανοιχτός στην απρόβλεπτη ροή. Να κάνεις ό,τι μπορείς, αλλά να εμπιστεύεσαι ό,τι δεν μπορείς. Γιατί η ελευθερία χωρίς εμπιστοσύνη γίνεται έλεγχος. Και ο έλεγχος είναι απλώς ένας πιο κομψός φόβος. Το πεπρωμένο δεν είναι ο εχθρός σου, είναι ο συνοδοιπόρος που σου υπενθυμίζει ότι δεν είσαι μόνος μέσα στο άπειρο. Η ζωή δεν είναι ένας αγώνας ανάμεσα στο θέλω και στο είναι, αλλά μια χορογραφία μεταξύ πρόθεσης και αποδοχής. Η ελευθερία δεν σημαίνει να φτιάχνεις τον κόσμο όπως τον θέλεις, σημαίνει να φτιάχνεις τον εαυτό σου έτσι ώστε να μπορεί να σταθεί μέσα στον κόσμο όπως είναι. Κάποια πράγματα θα τα αλλάξεις και άλλα θα τα καταλάβεις μόνο όταν πάψεις να τα πολεμάς. Και σε αυτό το σημείο η ευθύνη συναντά τη γαλήνη. Η ευθύνη δεν είναι βάρος, είναι δύναμη. Είναι η αναγνώριση ότι ναι, δεν εξαρτώνται όλα από σένα, αλλά εκείνα που εξαρτώνται αξίζουν όλη σου την προσοχή. Κι έτσι σιγά σιγά μαθαίνεις να ζεις σε ισορροπία
Με το ένα χέρι κρατάς τη μοίρα και με το άλλο την επιλογή. Ανάμεσά τους υπάρχει ένα λεπτό ιερό σημείο, το σημείο όπου ο άνθρωπος δεν είναι ούτε Θεός ούτε θύμα, αλλά συνδημιουργός. Η μοίρα είναι ο καμβάς, η ελευθερία είναι το πινέλο και εσύ το χέρι που ζωγραφίζει. Από μικροί μας μαθαίνουν να κυνηγάμε την επιτυχία, να πετύχουμε στο σχολείο, στη δουλειά, στις σχέσεις, να φτάσουμε κάπου, να αποκτήσουμε κάτι, να γίνουμε κάποιοι. Μα σπάνια μας ρωτούν αν αυτός ο κάποιος είναι πραγματικά εμείς. Ο Σάντγκουρου λέει πως το να σκέφτεσαι «θέλω να είμαι επιτυχημένος» είναι μια μορφή ασθένειας. Γιατί η επιτυχία δεν είναι κάτι που κυνηγάς, είναι το φυσικό αποτέλεσμα του να είσαι πλήρως ζωντανός. Η κοινωνία μετρά την αξία μας με εξωτερικά κριτήρια, χρήματα, τίτλους, φήμη, κύρος. Αλλά αυτά δεν είναι επιτυχία, είναι απλώς ανταμοιβές για ρόλους. Μπορείς να τις έχεις όλες και να νιώθεις άδειος. Μπορείς να μην έχεις τίποτα και να νιώθεις πλήρης. Η αληθινή επιτυχία δεν είναι να φτάσεις ψηλά, είναι να φτάσεις βαθιά. Να αγγίξεις μέσα σου εκείνο το σημείο όπου δεν χρειάζεσαι πια αποδείξεις για να υπάρξεις. Η επιτυχία, λέει ο Σαντγκούρου, δεν είναι να είσαι πάνω από τους άλλους. Είναι να είσαι σύμφωνος με τον εαυτό σου. Να έχεις ευθυγραμμίσει τη σκέψη, τη δράση και την παρουσία σου, ώστε να μην υπάρχει εσωτερική αντίσταση ανάμεσα σε αυτό που είσαι και σε αυτό που εκφράζεις. Η προσπάθεια, ναι, είναι απαραίτητη, αλλά όχι η τυφλή προσπάθεια που μοιάζει με άγχος μεταμφιεσμένο σε φιλοδοξία. Η προσπάθεια χρειάζεται αντίληψη και νοημοσύνη, να μπορείς να δεις τη σωστή στιγμή, το σωστό βήμα, τον σωστό ρυθμό. Γιατί δεν είναι η ποσότητα της δουλειάς που σε οδηγεί μακριά, αλλά η ποιότητα της επίγνωσής σου καθώς την κάνεις. Πολλοί άνθρωποι γίνονται γιατροί, μηχανικοί, επιχειρηματίες, όχι επειδή αγαπούν αυτό που κάνουν, αλλά επειδή πιστεύουν πως εκεί βρίσκεται η ασφάλεια ή η αποδοχή. Αλλά η επιτυχία που γεννιέται από φόβο ή ανάγκη δεν είναι επιτυχία, είναι φυλακή. Ο αληθινά επιτυχημένος άνθρωπος δεν κυνηγά στόχους. Τους ελκύει φυσικά επειδή η ύπαρξή του έχει γίνει δημιουργική δύναμη. Ό,τι κάνει, το κάνει με πληρότητα, όχι με προσδοκία. Και αυτό είναι που τον ξεχωρίζει. Δεν υπάρχει τίποτα πιο ισχυρό από έναν άνθρωπο που έχει πάψει να προσπαθεί να αποδείξει κάτι. Γιατί εκείνος έχει πια γίνει ο ίδιος η απόδειξη. Η επιτυχία δεν είναι να κατακτάς τον κόσμο, είναι να κατακτάς την παρουσία σου μέσα του. Να μπορείς να ξυπνάς κάθε πρωί και να λες «Είμαι εδώ» και αυτό αρκεί. Και όταν φτάσεις εκεί, όταν πάψεις να κυνηγάς το κάτι παραπάνω και αρχίσεις απλώς να είσαι, τότε, χωρίς καν να το επιδιώκεις, οι άλλοι θα πούν «Αυτός είναι επιτυχημένος». Μα εσύ θα ξέρεις ότι δεν είναι επιτυχία, είναι ύπαρξη. Γιατί το να θες να είσαι επιτυχημένος δεν είναι επιτυχία. Το να είσαι ζωντανός, παρόν, συνειδητός, αυτό είναι. Όταν στέκεσαι για λίγο σιωπηλός, όταν αφήνεις το νου να ησυχάσει, μπορείς να νιώσεις κάτι παράξενο, σαν η πραγματικότητα να σε ακούει. Κάθε σκέψη, κάθε πρόθεση, κάθε πράξη είναι σαν ένα κύμα που ταξιδεύει προς τα έξω και επιστρέφει σε σένα μεταμορφωμένο. Αυτό που στέλνεις, με τρόπο μυστηριώδη αλλά αναπόφευκτο, επιστρέφει. Η συνείδηση δεν είναι παθητικός θεατής του κόσμου. Είναι συμμέτοχη δύναμη στη δημιουργία του. Η φυσική το ψιθυρίζει, η φιλοσοφία το επιβεβαιώνει και η εμπειρία το αποδεικνύει κάθε φορά που αλλάζει στάση και ξαφνικά αλλάζει και ο κόσμος γύρω σου. Το πεπρωμένο δεν είναι μία σταθερή τροχιά, είναι ένας δυναμικός καθρέφτης. Αν τον κοιτάς με φόβο, σου δείχνει εμπόδια. Αν τον κοιτάς με πίστη, σου δείχνει δρόμους. Αν τον κοιτάς με επίγνωση, σου δείχνει τον εαυτό σου. Όπως η κβαντική παρατήρηση αλλάζει το αποτέλεσμα, έτσι και η παρουσία σου αλλάζει το αποτέλεσμα της ζωής. Κάθε φορά που πράττεις με συνειδητότητα, ο κόσμος γύρω σου μετατοπίζεται, έστω
ανεπαίσθητα. Αλλά αυτό το ανεπαίσθητα είναι που χτίζει το μέλλον. Η μοίρα, θα έλεγε κανείς, δεν είναι παρά ένα ρεύμα, αλλά εσύ κρατάς το κουπί. Δεν μπορείς να αλλάξεις τη θάλασσα, μα μπορείς να στρέψεις το πλοίο. Κάθε επιλογή σου είναι μια νέα κατεύθυνση στο χάρτη του κόσμου. Κάθε συνειδητή σκέψη είναι μια νέα πιθανότητα που αρχίζει να υπάρχει. Η ζωή δεν σε περιμένει να της παραδοθείς. Περιμένει να συνεργαστείς μαζί της. Να της δώσεις νόημα. Να της προσφέρεις μορφή. Να τη δημιουργήσεις μαζί της. Όχι εναντίον της. Είσαι κατά κάποιο τρόπο ένα σημείο μέσα στο σύμπαν όπου η ύλη θυμάται ότι είναι πνεύμα. Και εκεί, στην ένωση του ορατού και του αόρατου, γεννιέται το πραγματικό θαύμα, η δημιουργία. Δεν χρειάζεται να πιστεύεις ότι όλα είναι γραμμένα. Αρκεί να συνειδητοποιήσεις ότι όλα γράφονται τώρα, με κάθε σου σκέψη, με κάθε σου πράξη, με κάθε σου σιωπή. Όταν το καταλάβεις, ο φόβος του μέλλοντος αρχίζει να χάνει τη δύναμή του. Γιατί ξέρεις πια πως το μέλλον δεν είναι κάτι που θα σου συμβεί, αλλά κάτι που συμμετέχει στο να δημιουργηθεί. Και τότε κάθε τώρα αποκτά ιερότητα. Δεν είναι απλώς ένα πέρασμα, είναι ένας σπόρος. Και αν ο σπόρος αυτός φυτεύεται με επίγνωση, το πεπρωμένο που θα ανθίσει θα έχει μέσα του το άρωμα της ελευθερίας. Γιατί κάθε συνειδητή στιγμή είναι μια μικρή πράξη δημιουργίας. Και κάθε άνθρωπος, είτε το ξέρει είτε όχι, είναι συνδημιουργός του σύμπαντος. Αβεβαιότητα. Αυτή η λέξη που τόσο φοβόμαστε. Ο νους μας τη μεταφράζει ως απώλεια ελέγχου, όμως η ψυχή τη γνωρίζει ως χώρο ελευθερίας. Γιατί αν όλα ήταν προβλέψιμα, αν κάθε επόμενο βήμα ήταν ήδη καθορισμένο, τότε η ζωή δεν θα ήταν ζωή, θα ήταν επανάληψη. Ένα έργο που έχει παιχτεί ήδη άπειρες φορές, με την ίδια πλοκή, την ίδια μουσική, το ίδιο τέλος. Αλλά η ύπαρξη δεν είναι έτσι. Είναι ένα παιχνίδι πιθανοτήτων, μία απέραντη σκηνή όπου το επόμενο βήμα γράφεται καθώς το κάνεις. Η αβεβαιότητα δεν είναι εχθρός, είναι πρόσκληση. Μας καλεί να περπατήσουμε χωρίς βεβαιότητες, να εμπιστευτούμε το άγνωστο, να δημιουργήσουμε μέσα από το κενό. Όπως τα ηλεκτρόνια αλλάζουν τροχιά τη στιγμή που τα κοιτάζεις, έτσι και η πραγματικότητα αλλάζει σχήμα τη στιγμή που τη ζεις με επίγνωση. Η συνείδηση είναι εκείνη που κάνει το πιθανό πραγματικό. Είσαι λοιπόν το σημείο όπου το άπειρο συναντά το παρόν. Η στιγμή που ενώνει ό,τι θα μπορούσε να γίνει με ό,τι έγινε τελικά. Κάθε σου ανάσα είναι μια επιλογή, κάθε σου σκέψη, ένα μικρό σύμπαν που γεννιέται και σβήνει. Και μέσα σε αυτή τη ρευστή αβεβαιότητα γεννιέται κάτι βαθιά ανθρώπινο, η ελπίδα, η πίστη πως, ακόμα και αν δεν ξέρεις που πας, υπάρχει κάτι μέσα σου που γνωρίζει τον δρόμο. Η ελευθερία δεν είναι να ξέρεις την κατεύθυνση, είναι να έχεις την εμπιστοσύνη να περπατήσεις χωρίς χάρτη, να μάθεις να ζεις με το μυστήριο, να το αγκαλιάζεις αντί να το πολεμάς. Η αβεβαιότητα είναι το κατόφλι ανάμεσα στο είναι και στο θα μπορούσε να είναι. Εκεί γεννιέται η δημιουργία, η αλλαγή, η αγάπη. Εκεί, μέσα στο άγνωστο, η ψυχή θυμάται γιατί ήρθε εδώ. Όχι για να ξέρει τα πάντα, αλλά για να ανακαλύπτει. Κι έτσι, η αβεβαιότητα πάβει να είναι σκιά. Γίνεται φως, το φως που φωτίζει τον δρόμο καθώς τον βαδίζεις. Μην την φοβάσαι. Είναι το πιο τίμιο σημάδι ότι είσαι ελεύθερος. Γιατί μόνο όποιος δεν γνωρίζει με βεβαιότητα το αύριο, μπορεί στα αλήθεια να το δημιουργήσει. Κι αν ποτέ νιώσεις πως όλα είναι αβέβαια, θυμήσου. Εκεί, μέσα στο απρόβλεπτο, ζει η απόδειξη ότι είσαι ακόμη ζωντανός. Κι έτσι, μετά από όλο αυτό το ταξίδι, φτάνουμε ξανά στο ίδιο ερώτημα. Υπάρχει πεπρωμένο ή το δημιουργούμε εμείς? Ίσως η απάντηση να μην είναι είτε το ένα είτε το άλλο. Ίσως να είναι και τα δύο, δεμένα με έναν αόρατο τρόπο, όπως η εισπνοή και η εκπνοή που δεν μπορούν να υπάρξουν η μία χωρίς την άλλη. Η μοίρα μας δίνει το πλαίσιο, τα γεγονότα, τις συναντήσεις, τα σύνορα. Αλλά εμείς δίνουμε τον τόνο.
Εμείς αποφασίζουμε αν η ιστορία μας θα είναι τραγωδία ή αποκάλυψη, αν ο πόνος θα μας λυγίσει ή θα μας μαλακώσει, αν το τέλος μιας σελίδας θα σημάνει και το τέλος της ψυχής μας ή την αρχή ενός νέου κεφαλαίου. Δεν ελέγχουμε τα πάντα, μα μπορούμε να συμμετέχουμε συνειδητά σε ό,τι μας δίνεται. Και αυτό από μόνο του είναι ελευθερία. Το πεπρωμένο δεν είναι ένας δρόμος χαραγμένος από κάποιον Θεό, είναι ένα μονοπάτι που αποκαλύπτεται κάτω από τα πόδια σου μόνο τη στιγμή που τολμάς να περπατήσεις. Κάθε τώρα είναι μια δεύτερη ευκαιρία να ξαναγράψεις την ιστορία σου, να αλλάξεις τη σημασία όσων έζησες, να απαντήσεις αλλιώς, να σταθείς αλλιώς, να γίνεις κάτι διαφορετικό από αυτό που ήσουν χθες. Η ευθύνη σου δεν είναι να ελέγξεις τη μοίρα, είναι να παραμείνεις παρόν μέσα της. Να επιλέγεις κάθε φορά που μπορείς την πιο αληθινή εκδοχή του εαυτού σου. Γιατί τότε η μοίρα πάβει να είναι μια αλυσίδα και γίνεται ένας καθρέφτης που αντανακλά αυτό που είσαι, όχι αυτό που φοβάσαι. Ο κόσμος δεν είναι πλήρως προκαθορισμένος. Είναι μια ζωντανή αλληλεπίδραση ανάμεσα στο κάρμα, τη συνείδηση και τη θεϊκή τάξη. Μια αέναη συνεργασία μεταξύ της ύλης και του πνεύματος. Ένα ατελείωτο έργο που γράφεται συνεχώς, όπου το σύμπαν κρατά το χαρτί, μα εσύ την πένα. Και ίσως τελικά αυτό να είναι το νόημα του πεπρωμένου. Όχι ότι δεν μπορείς να το αλλάξεις, αλλά ότι σε χρειάζεται για να ολοκληρωθεί. Κοίτα γύρω σου. Κάθε επιλογή, κάθε άνθρωπος, κάθε στιγμή είναι μια φράση από το βιβλίο που γράφεται με το φως σου. Δεν είσαι θεατής, είσαι συγγραφέας. Και αν υπάρχει το πεπρωμένο, ίσως να είναι ακριβώς αυτό, να το ανακαλύψεις γράφοντάς το. Αν έφτασες μέχρι εδώ, θέλω να σου πω ένα μεγάλο ευχαριστώ που ήσουν συνοδοιπόρος στο ταξίδι μου. Αν έμαθες κάτι από αυτό το βίντεο, μπορείς να πατήσεις like, να κάνεις εγγραφή ή να αφήσεις κάποιο σχόλιο. Αν πιστεύεις ότι αυτό το βίντεο μπορεί να βοηθήσει κάποιον, μοιράσου το μαζί του. Αν θέλεις να στηρίξεις τη δουλειά μου, μπορείς να κάνεις μια μικρή δωρεά από το link που θα βρεις στην περιγραφή. Από όποιες συντεταγμένες του κόσμου και αν με ακούς, να προσέχεις τον εαυτό σου και να πας στο καλό.